Άλεξ, καλησπέρα. Καλησπέρα. Από πού είσαι? Εδώ, από Αθήνα είμαι. Εδώ έχω μεγαλώσει. Έχω καταγωγές από διάφορα, από Ήπειρο, από Εύβοια, λίγο από Αμερική, λίγο από Πελοπόννησο, αλλά Αθηναίος είμαι. Εδώ μεγάλωσα, Παγκρατιώτης. Πόσο χρόνο είσαι? Είμαι 22. Πες μου λίγο για τα παιδικά σου χρόνια. Καταπληκτικά. Οι γονείς μου χωρίσανε σε πολύ μικρή ηλικία. Οπότε, ειλικρινά, δεν τους θυμάμαι καθόλου μαζί. Το μόνο που θυμάμαι κυρίως είναι να παίζουν έχθρες και αντιπαλότητες μεταξύ τους συνεχώς από πολύ μικρή ηλικία, να μην υπάρχει καμία συνεννόηση στο πώς πρέπει να μεγαλώσουν, δηλαδή να υπάρχει τρελός διαχωρισμός από πολύ μικρή ηλικία στο πώς πρέπει να φέρομαι στο ένα σπίτι και στο πώς πρέπει να φέρομαι στο άλλο. Και το χειρότερο ήταν βασικά ότι και οι γονείς μου οι ίδιοι, όταν ένιωθαν ότι δεν αντέχουν άλλο μαζί μου, δηλαδή ότι έχω ξεπεράσει κάποια όρια με τα νεύρα μου ή κλαίω πάρα πολύ ή οτιδήποτε από αυτά, με έστελνανε πακέτο. Κυρίως η μάνα μου το έκανε αυτό, με έστελνανε πακέτο στον πατέρα μου. Αλλά εγώ έβλεπα τον πατέρα μου τα Σαββατοκύριακα και τη μάνα μου τις καθημερινές. Τη μάνα μου δεν την έβλεπα και ιδιαίτερα, γιατί δούλευε πάρα πολύ. Και κυρίως όταν την έβλεπα, επειδή και η μάνα μου είναι ψυχικά ασθενής, έχει τις δικές της δυσκολίες, έχει διπολική διαταραχή, ειδικά τότε ήταν αδιάγνωστη, οπότε έκανε υπομανιακά επεισόδια και τέτοια και είχε κάποια άσχημα ξεσπάσματα. Και σε μένα, αλλά κυρίως η τσακωμή ήταν με τη γιαγιά μου, γιατί έμενα με τη γιαγιά μου και τη μάνα μου. Οπότε, κυρίως στο σπίτι είχε πολλούς καυγάδες και πάντα υπήρχε μια ένταση. Παρ' όλα αυτά, εγώ στο παιδάκι ήμουν έτσι λίγο χαρούμενο παιδάκι, παρόλο που μου συνέβαιναν διάφορα. Ο πατέρας μου κυρίως δεν ήταν το θέμα να ήταν γονέας εκεί σαν εμένα. Δηλαδή, ούτε η μάνα μου, ούτε ο πατέρας μου ήταν σαν γονείς εκεί πέρα. Επειδή είναι και οι δύο πολύ μικροί, με κάνανε 18 χρονών. Ήταν κυρίως σαν μεγάλα μου αδέρφια, σαν φίλοι μου. Ο πατέρας μου, π.χ. με πήγαινε να παίξουμε ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Δεν υπήρχε μια ξεκάθαρη διαπαιδαγώγηση ποτέ, κάτι γονικό, μια προστασία, κάτι τέτοιο. Πάντα ήμουνα στον αέρα. Στο σχολείο πώς ήσουν σαν παιδί? Εντάξει, στο δημοτικό, ας πούμε, ήμουνα έτσι πολύ κοινωνικό άτομο και άτομο το οποίο ήθελε να βοηθήσει και από εδώ από εκεί. Δεν διάβαζα ιδιαίτερα, γιατί αυτά που κάναμε στο σχολείο μου φαινόντουσαν βαρετά. Αλλά επειδή το σχολείο που πήγαινα είχε για κάποιο λόγο πολλά άτομα με ειδικές ανάγκες κλπ. Ήταν ένα πολύ όμορφο περιβάλλον στο οποίο έμαθα πάρα πολλά διαφορετικά είδη ανθρώπων και πώς να συνεννοούμε με άτομα τα οποία δεν έχουν την ικανότητα να μιλήσουν, δεν έχουν την ικανότητα να γράψουν. Και ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία αυτή. Αλλά όταν άρχισα να συνειδητοποιώ πόσο ένταση νιώθω μέσα μου, επειδή δεν μπορούσα να βγάλω αυτή την ένταση στο σπίτι, γιατί συνέβαιναν όλα αυτά, η ένταση έβγαινε στο σχολείο. Οπότε μπορεί με τον παραμικρό τσακωμό στο σχολείο, εγώ να έσπαγα το κινητό μου, να το πέταγα κάτω, να έκανα εκρήξη θυμού. Ήμουνα πάρα πολύ χειριστικό άτομο με τους φίλους μου. Δηλαδή, άμα ήσουν φίλος μου, τότε ειδικά δεν είχες δικαίωμα να κάνεις παρέα με άλλα άτομα. Γιατί παίζει και μετά ο φόβος ότι, κάνεις παρέα με άλλα άτομα επειδή εγώ δεν είμαι αρκετό, επειδή εγώ δεν κάνω αρκετά, επειδή δεν είμαι εγώ αρκετά καλός φίλος. Και γενικά δεν ήμουν, ας πούμε, από τα δημοφιλή παιδιά. Ήμουνα πολύ το άκυρο παιδί. Αλλά δεν θεωρώ ότι ανήκω σε μια συγκεκριμένη κατηγορία να πούμε ήμουνα το φυτό της τάξης, ήμουνα ο κλόουν της τάξης. Τίποτα από όλα αυτά. Ήμουν απλά μια κατηγορία από μόνο μου που τη μία μπορεί να είχα νεύρα, να σπαγά κινητά, να έκανα αέρανα και την άλλη ήμουνα σούπερ φιλικό και θέλω να σε βοηθήσω, θέλω να είμαστε εδώ. Άμα σου κάνουν bullying, πες μου να έρθω να πάω να τους δείρω. Τέτοια πράγματα.
Αυτό ήταν το δημοτικό για μένα. Πότε και πώς διαγνωστήκες για πρώτη φορά με οριακή διαταραχή προσωπικότητας? Εγώ είχα πολλές φορές... Μου λέγανε ότι είχα κατάθλιψη όταν ξεκίνησε η όλη φάση. Γιατί το κύριο μου πρόβλημα ήταν η αυτοκτονικότητα, ο αυτοτραυματισμός και ότι δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Αλλά μετά από μια συγκεκριμένη απόπειρα που πήγα σε ένα νοσοκομείο, έρχεται ο ψυχίατρος και όταν ήρθε ο ψυχίατρος, εγώ, εντάξει, ήμουνα εκεί πέρα, χοροπηδούσα στο κρεβάτι, ήμουνα τώρα... Εγώ έχω πολύ κυκλοθυμία, οπότε αλλάζουν αυτά τα συναισθήματά μου για πλάκα, δεν είναι κάτι. Και γυρνάει ο γιατρός και λέει στη μάνα μου, κυρία μου, το βλέπετε το παιδί σας. Βλέπετε, αυτή να είναι εικόνα καταθλιπτικού παιδιού, κυριολεκτικά χοροπηδάει στο κρεβάτι. Κάτι άλλο παίζει. Και εκεί αρχίζουν να μπαίνουν ψήλοι στα αυτιά των γιατρών ότι, όπα, κάτι δεν είναι εδώ πέρα κατάθλιψη ακριβώς, παίζει και κάτι άλλο. Οπότε, ουσιαστικά, εκεί ήταν η πρώτη νήξη. Μετά που νοσηλεύτηκα σε ένα νοσοκομείο, το οποίο πιο πολύ εξειδικεύεται, πιο πολύ... Είναι το μόνο νοσοκομείο που εξειδικεύεται στην οριακή. Εκεί πήρα κανονική διάγνωση στην νοσηλεία οριακής και μετά που συνέχισα και με ιδιώτη, επειδή εγώ πάντα έχω την αμφιβολία ότι μου έχουν δώσει λάθος διάγνωση. Μέχρι και σήμερα μπορεί να το σκέφτομαι. Τον ρώτησα και αυτόν τον ιδιώτη μετά από καιρό, εσείς πιστεύετε ότι έχω οριακή διαταραχή? Και μου λέει, Άλεξ μου, ναι, αυτό πιστεύω, έχεις οριακή διαταραχή. Το αυτοκτονικό επεισόδιο σε τι ηλικία έγινε και τι σε οδήγησε σε αυτό? Λοιπόν, εγώ κάνω πάρα πολλές απόπειρες αυτοκτονίας γενικά. Πλέον, ευτυχώς, έχουν μειωθεί αυτά τα πράγματα, αλλά η πρώτη σοβαρή απόπειρα, ας πούμε, που με κατέληξε στο νοσοκομείο πρώτη φορά ήταν στη Δευτέρα Γυμνασίου, μετά από ένα πολύ βαρύ καταθλιπτικό επεισόδιο, στο οποίο ήμουνα τόσο ανήμπορο να κάνω το οτιδήποτε, με αποτέλεσμα να είμαι στο ίδιο κρεβάτι για 3 μέρες, με τα ίδια ρούχα, να κατουργέμαι πάνω μου, γιατί δεν μπορούσα να σηκωθώ να πάω στην τουαλέτα. Προφανώς δεν έκανα μπάνιο, δεν έπλανα τα δόντια μου, δεν πήγαινα στο σχολείο. Δηλαδή, η μόνη στιγμή που θεωρούσα ότι είναι καλή ώρα να σηκωθώ ήταν αυτή που θα πήγαινα να χαρακωθώ. Και το μόνο πράγμα που είχα τότε να με σώζει ήταν ότι μιλούσα με άτομα στο κινητό μου, ότι είχα την κολλητή μου και ήξερα ότι θα της στείλω μήνυμα και θα μιλήσουμε και θα είμαστε καλύτερα εν τέλει. Οπότε, επειδή δεν πήγαινα στο σχολείο και η μόνη επικοινωνία που είχα ήταν από το κινητό, χάλασα το κινητό μου. Τα είδα όλα εγώ. Ακούγεται πολύ ηλίθιος λόγος, αλλά εγώ εκείνη την ώρα δεν είναι ότι έχασα το κινητό μου, τη συσκευή και τις φωτογραφίες. Δεν με νοιάζουν αυτά. Με νοιάζει το γεγονός ότι έχασα την επικοινωνία. Δεν είχα τρόπο να μιλήσω με άνθρωπο, γιατί δεν ήθελα να έρθει κανείς σπίτι να με δει έτσι. Δεν ήθελα να βγω εγώ. Οπότε έχασα την επικοινωνία και εφόσον λέω δεν έχω κανέναν άνθρωπο, δεν έχει κανένα νόημα. Και πήρα χάπια, αυτοτραυματίστηκα και με πήγανε στο νοσοκομείο. Αυτό ήταν στη Δευτέρα Γυμνασίου. Στην πρώτη ηλικίου βασικά ήταν αυτό που πήγα τότε στο νοσοκομείο. Νομίζω αυτή ήταν η πρώτη σοβαρή. Ο αυτοτραυματισμός πότε ξεκίνησε, σε ποια ηλικία? Καλά. Ο αυτοτραυματισμός ξεκίνησε από πολύ μικρή ηλικία. Απλά εγώ δεν το είχα καταλάβει ότι είναι αυτοτραυματισμός. Χτυπούσα επίτηδες από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή, έπεφτα από σκάλες επίτηδες, γύρναγα το πόδι μου και μετά το πάταγα, χτύπαγα το κεφάλι μου στον τοίχο, τα χέρια μου, προσπαθούσα να σπάσω τα δάχτυλά μου, προσπαθούσα να κοπώ με μαχαίρια, αλλά υπήρχε αντίσταση από το σώμα μου και δεν το έκανα. Αλλά αυτό που λέμε ως στερεοτυπικός αυτοτραυματισμός, το να χαρακώνομαι, άρχισε στην πρώτη γυμνασίου, που πήγα στο γυμνάσιο και συνειδητοποίησα ότι οι ξύστρες δεν χρησιμεύουν μόνο για να ξύνει μολύβια, δεν ξέρω. Κάπου εκεί άρχισε να αυτοτραυματίζομαι, όντως. Ο αυτοτραυματισμός τι σου προσφέρει ώστε να τον κάνεις? Ο αυτοτραυματισμός σε μένα έχει πολλούς διαφορετικούς λόγους. Δηλαδή, δεν είναι ότι αυτοτραυματίζομαι μόνο για ένα λόγο, είναι ανάλογο στη φάση. Δηλαδή, μπορεί να νιώθω τόση δυσφορία με τα συναισθήματά μου, που να μην ξέρω
τι νιώθω, να είναι τόσο μπερδεμένα, να μην ξέρω πώς να τα εκφράσω, που είναι ο μόνος τρόπος να τα εκφράσω έτσι. Άλλος λόγος μπορεί να είναι ότι, το οποίο είναι τραγικό και το αναγνωρίζω ότι είναι μια τοξική συμπεριφορά, αλλά τι να κάνουμε, την κάνω υποσυνείδητα, είναι ότι νιώθω ότι θέλω βοήθεια από τους γύρω μου, αλλά δεν έχω τα λόγια να το πω. Δεν ξέρω πώς να το πω. Οπότε χαρακώνομαι. Είναι ουσιαστικά σαν να λέει βοήθεια. Βοήθεια, κοιτάξτε. Ματώνω τον εαυτό μου, κάτι συμβαίνει. Χρειάζομαι ένα γιατρό. Γιατί πάντα ένιωθα ότι το να πω χρειάζομαι ένα γιατρό ή το να πω ότι χρειάζομαι βοήθεια δεν είναι αρκετό. Και ότι χρειάζεται να συμβεί κάτι παραπάνω, ώστε όντως να πάρω κάποια βοήθεια. Επίσης, άλλες φορές είναι ότι παθαίνω κρίσεις που νιώθω από πραγματοποιήσεις ή από προσωπήσεις, που νιώθω ότι δεν είμαι εδώ, ότι δεν είμαι εγώ, ότι κοιτάω τον εαυτό μου από πάνω και ότι δεν υπάρχω. Οπότε αυτοτραυματίζομαι για να φέρω τον εαυτό μου πίσω στην πραγματικότητα, για να νιώσω πάλι ότι είμαι άνθρωπος, για να... Ναι, απλά είναι αυτό. Και το άλλο που έπαιζε πιο παλιά, αλλά αυτό ευτυχώς έχει σταματήσει χρόνια, ήταν ο αυτοτραυματισμός για τιμωρία. Δηλαδή, είχες μια αρνητική συμπεριφορά, ξέσπασες τα νεύρα σου σε κάποιον, πρέπει να χαρακωθείς τώρα, γιατί αυτό. Και το τελευταίο, μάλλον, είναι ο αυτοτραυματισμός που προκύπτει από κάποιες σαν ειδοψυχαναγκαστικές σκέψεις. Δηλαδή, ξεκινάει με μένα να σκέφτομαι, να χαρακώνομαι και να το νιώθω και συνεχίζει μόνο του, ξανά και ξανά, μέχρι που με κάνει να θέλω να το κάνω. Είναι όμως σκέψεις που δεν τις ελέγχω. Από μόνες τους πηγαίνουν και με κάνουν να θέλω. Είναι πολύ ειδοψυχαναγκαστικές, δεν είναι ότι τις θέλω. Η ψυχική σου υγεία ταράχτηκε από κάτι συγκεκριμένο ή είναι κάτι γενετικό? Πώς δημιουργήθηκε αυτό σε σένα? Εγώ είχα δηλαδή θέματα από αρκετά μικρή ηλικία και σύμφωνα με τους γιατρούς κλπ. Έχω και θέμα από τότε που γεννήθηκα, δηλαδή διπολική διαταραχή. Τώρα δεν έχουν καταλήξει σε τύπο οι γιατροί, γιατί η διπολική διαταραχή έχει τύπους. Απλώς η κυκλοθυμία που έχω είναι λόγω κάποιου τύπου διπολικής, αλλά πέρασα και κάποια αρκετά τραυματικά γεγονότα τα οποία επιδίνωσαν πολύ την ψυχική μου υγεία, όπως κακοποίηση σε φάση ξύλο, όπως σεξουαλική κακοποίηση από συγγενικό πρόσωπο, όπως έχασα την κολλητή μου από ασθένεια όταν ήμουν 18, όπως έφαγα ξύλο και από γκόμενο, δηλαδή λίγο πολύ τα έχω περάσει όλα αυτά. Και αυτά προφανώς με επιδίνωσαν. Έχεις νοσηλευτεί και σε ψυχιατρίο αρκετές φορές. Ναι. Πόσες φορές? Έχω νοσηλευτεί 8 φορές, 7 φορές εκούσια, 1 ακούσια. Αλλά το βάζω σε εισαγωγικά γιατί ουσιαστικά δεν είπα ποτέ «Α, τι ωραία μέρα, δεν μπαίνω στο ψυχιατρίο σήμερα, καταπληκτικά θα περάσουμε». Όχι, έχω πάει στα επίγοντα γιατί ήμουνα εκτός ορίων και μου έχουν πει «Πρέπει να νοσηλευτείς, αλλιώς θα σου κάνουμε εισαγγελική, δηλαδή θα φέρουμε τους μπάτσους να σε πάνε αυτοί». Οπότε, προκειμένου να μην μου φέρουν την αστυνομία, γιατί και με εισαγγελική κάθισε πολύ παραπάνω στο ψυχιατρίο, έμπαινα μόνο μου. Υπέγραφα και έμπαινα ή υπέγραφαν οι γονείς μου και έμπαινα. Η πρώτη φορά σε τι ηλικία μπήκες? Πρώτη φορά μπήκα στα 16 σε παιδόν νοσοκομείο για παιδιά, ψυχιατρικό. Τότε με αυτή την απόπειρα με το κινητό. Και ναι, αυτό. Δεν να πω. Η εμπειρία σου την πρώτη φορά που μπήκες ποια ήταν? Καταρχάς, είχα φρικάρει τη ζωή μου, γιατί μπήκα εκεί μέσα και είχα πολύ έντονο το στοιχείο ότι νόμιζα ότι με παρακολουθούν πολύ. Δηλαδή, είχε, ας πούμε, εξαερισμούς από πάνω και εγώ έλεγα αυτά είναι κάμερες τώρα, με παρακολουθούν ό,τι και να κάνω. Δεν είχα επικοινωνία με τα βασικά άτομα που είχα, οπότε τα είχα πάθει όλα. Δεν συνεννοούμουν με τα άλλα άτομα που ήταν εκεί μέσα, γιατί δεν μιλούσαν, ήταν πιο μικρής ηλικίας και είχαν
άλλου είδους θέματα, τα οποία καθιστούσαν την επικοινωνία αδύνατη, οπότε ήμουνα πάρα πολύ μόνο μου. Και με είχε φοβήσει πολύ. Μου δημιούργησε τρελό θέμα το ότι είμαι σε αυτόν τον κλειστό χώρο, δεν βλέπω τον ουρανό, έχει κάγκελα στα παράθυρα, δεν μπορώ να καπνίσω, δεν μπορώ να βγω, που και πριν δεν έβγαινα. Αλλά με το που μπήκα εκεί μέσα, ήθελα πάλι να βγω. Και πάθαινα κρίση πανικού και εκεί μέσα και ένιωθα ότι είμαι εδώ και δεν βοηθιέμαι και ότι κοίτα που κατάληξα με 16 χρονών να είσαι στο ψυχιατρίο, στο τρελάδικο και το ένα και το άλλο. Δεν ήταν. Είχα βγάλει αυτό το στίγμα που βγάζουμε απέναντι στους άλλους ανθρώπους, το είχα βγάλει απέναντι στον εαυτό μου πάρα πολύ και έλεγα είσαι τρελή, τρελοκομείο, καλά σου αξίζει να είσαι εδώ μέσα. Ήθελα να βγω για να αυτοκτονήσω, δεν ήθελα να βγω για να γίνω καλύτερα, δεν άντεχα εκεί μέσα. Δηλαδή, τώρα που το σκέφτομαι σαν εμπειρία, έχω περάσει πολύ χειρότερες εμπειρίες ψυχιατρίου από αυτή την πρώτη. Απλά τότε πίστευες ότι ήταν ο πάτος, ήρθες στον πάτο σου. Ναι, πίστευα ότι ήταν ο πάτος. Οι γονείς σου πώς το πήρανε? Οι γονείς μου... η μάνα μου ήταν, όταν κατάλαβε ότι τα πράγματα είναι σοβαρά και ότι, το παιδί χρειάζεται βοήθεια, άφησε το ρόλο της αδελφής που είχε τόσα χρόνια και ουσιαστικά σαν να γύρισε κάτι μέσα της και να είπε «Ξέρεις τι, πρέπει να γίνω μάνα». Οπότε πήρε το ρόλο της προστάτηδάς μου σε αυτό το κομμάτι και πήγαινε τακτικά στους ψυχιάτρους και να ενημερώνεται, επισκεπτήρια συνέχεια, να μου στέλνει πράγματα, να έρχεται να με βλέπει, να με παίρνει τηλέφωνο. Η μάνα μου, από τότε που έχω ξεκινήσει τον αγώνα με την ψυχική μου υγεία, με έχει υποστηρίξει πάρα πολύ. Ο πατέρας μου κάπως προκατηλημένος με αυτά τα πράγματα και έχει πει και κάτι ακραία στη μάνα μου, τύπου να υπάρχουν εισαγγελικά τώρα επεισόδια και να λέει «Εσύ θα είσαι αυτό με το παιδί μας σε λίγα χρόνια» και τέτοια πράγματα. Ο πατέρας μου, ας πούμε, δεν ήθελε να πάω ούτε σε ψυχίατρο. Με έβαλε να πάω σε ένα νομιοπαθητικό τέτοιο. Ψυχοθεραπευτής κατά ήταν αυτός, ο οποίος προφανώς δεν έκανε τίποτα, τι να κάνει. Και η ψυχολόγος που πήγαινα επίσης δεν έκανε τίποτα, γιατί εκτός από τα θέματα που είχα με τα τραύματα, έχω και το θέμα μου έχει και χημικό υπόβαθρο, οπότε χρειαζόμουν φαρμακευτική αγωγή. Δεν είναι ότι ξύπνησα μια μέρα και δεν ήμουν καλά. Οπότε είχα την υποστήριξη της μάνας μου, αλλά θεωρώ δεν είχα την υποστήριξη του πατέρα. Οι φίλοι σου πώς το πήραν, που έτσι 16 χρονών, που πήγες στο ψυχιατρίο? Οι φίλοι μου είχαν αγχωθεί, αλλά η αλήθεια είναι ότι είχαν χαρεί κάπως που θα είμαι σε ένα μέρος το οποίο θα είμαι προστατευμένο, γιατί είχα τόσο θέμα που δεν καταλάβαινα τι έκανα. Μπορεί να ήμουν βόλτα και να έβγαινα, να πέπαιρνα ένα ξηράφι και να πήγαινα στην τουαλέτα να κοβόμουν. Και εγώ αυτό το πράγμα το έβρισκα normal. Δεν θεωρούσα ότι είναι περίεργο. Οι φίλοι μου όμως το βλέπαν ότι, ξέρεις τι, δεν γίνεται αυτό το άτομο να κόβεται συνέχεια, δεν γίνεται να παθαίνει 15 κρίσεις πανικού σε 2 ώρες. Οπότε μπορεί να είχαν αγχωθεί για το ποια έκβαση θα έχουν όλα αυτά, πόπο θα βάλουν ζουρκλομανδία, πόπο θα δέσουν και το ένα και το άλλο, αλλά νιώθανε πιο ασφαλείς. Αλλά, εντάξει, είχα και τους φίλους μου που προσπαθούσαν να σχεδιάσουν απόδραση για το πώς θα βγω από εκεί. Και είχα και τους άλλους υπέροχους στο σχολείο που είχαν βγάλει φήμες ότι έμεινα έγκυος και ότι πήγα να κάνω έκτρωση και ότι γι' αυτό είμαι στο ψυχιατρίο, γι' αυτό είμαι στο νοσοκομείο και αυτό. Αλλά γενικώς, επειδή έτυχε να μπω και στο ψυχιατρίο ακριβώς μερικές μέρες μετά τα γενέθλιά μου, είχα δει όλους τους φίλους μου μαζί και μου γράψανε σε ένα τετράδιο, όλοι μαζί, ένας-ένας, ένα κείμενο ο καθένας για να τα έχω να τα διαβάζω μέσα. Οπότε είχα πολύ υποστήριξη από άσχετο κόσμο, παρά από την οικογένειά μου. Από το άσχετο κόσμο είχα πολύ υποστήριξη, είναι η αλήθεια. Και η καθημερινότητα στο ψυχιατρίο πώς είναι? Μπήκες 16 χρονών πρώτη φορά μέσα.
Πώς ήταν η μέρα σου, πώς σε πλακώσαν στα φάρμακα καταρχήν όταν μπήκες? Όχι. Επειδή ήταν παιδών, δεν με πλακώσανε καθόλου στα φάρμακα. Μου βάλανε ηρεμιστικά, γιατί ήμουνα λίγο σε ένταση πολύ συνέχεια. Αλλά το κύριο που προσπαθούσαν να φτιάξουν ήταν με τα αντικαταθλιπτικά. Το πώς θα μειώσουν τις αυτοκτονικές σκέψεις και τους ιδεασμούς και όλο αυτό. Αυτό στο πρώτο νοσοκομείο ήταν χαλαρά με τα φάρμακα. Από το επόμενο νοσοκομείο και μετά, με το που μπαίνεις σε πλακώνεις στα ηρεμιστικά, πάρα πολλά φάρμακα, γιατί είναι πάρα πολλοί κόσμος εκεί πέρα, ο οποίος μπορεί να ταραχτεί και ειδικά στο ψυχιατρίο, ο ένας παρασέρνει τον άλλον. Δηλαδή, άμα είναι 4 άτομα και είναι όλοι ήρεμοι, πιθανότατα θα μείνουν όλοι ήρεμοι. Άμα είναι ένας και αρχίσει, μπορεί και οι 4 να αρχίσουν, ενώ δεν θα κάνει κανείς τίποτα, να πλακωθούν όλοι στο ξύλο. Κάνει trigger τους άλλους. Ναι, κάνει trigger τους άλλους. Οπότε είναι ένας λόγος που συμβαίνει αυτό. Αλλά σαν καθημερινότητα στο ψυχιατρίο, έχεις μια συγκεκριμένη ρουτίνα κάθε εβδομάδα, κάθε μέρα. Κάνεις ακριβώς τα πράγματα που σου λένε και άμα δεν τα κάνεις έχει επιπτώσεις. Πρέπει να παίρνεις τα χάπια σου, συγκεκριμένες ώρες που σου τα δίνουν, ελέγχουν αν έχεις πάρει τα χάπια σου, τρως συγκεκριμένες ώρες που σου δίνουν αυτοί φαγητό, καπνίζεις σε συγκεκριμένους χώρους, εντάξει, προφανώς, πρέπει να είσαι στο δωμάτιό σου. Ισχύουν διάφοροι τώρα κανόνες και τέτοια. Είναι έτσι μια καθημερινότητα αρκετά δύσκολη. Δεν είναι ένα περιβάλλον στο οποίο πας και λες, εντάξει, θα ξεσκάσω λίγο από την καθημερινότητα και θα είμαι καλύτερα μετά. Κυρίως πας για να σου λύσουν λίγο, να σε βάλουν σε ένα πλαίσιο, στο οποίο θα μπορέσεις μετά όταν βγεις να αντιμετωπίσεις την καθημερινότητα καλύτερα. Αυτό είναι το κύριο. Άμα δεν ακολουθήσεις τους κανόνες, τι επιπτώσεις έχεις? Αναλόγως, τι κανόνες δεν θα ακολουθήσεις. Άμα δεν πάρεις τα χάπια σου, ας πούμε, και θεωρούν ότι είναι... Καταρχάς, τα γράφουν όλα αναλυτικά. Ο τάδε πήρε τα χάπια του, ο τάδε κατούρισε. Αλήθεια τώρα, δεν το λέω υπερβολικά. Ο τάδε κατούρισε, ο τάδε έχει να πάει τουαλέτα 3 μέρες. Όλα τα πράγματα αναλυτικά. Τώρα, άμα υπάρχουν κάποιες βασικές επιπτώσεις στο να μην παίρνεις τα χάπια σου, ας πούμε, είναι το αρχικό ότι θα αργήσεις να βγεις από εκεί μέσα. Αλλά, άμα είναι ένα επίγον χάπι, θα σου το δώσουν με ένα αίσθημα. Δεν θέλεις να το πάρεις, θα σε δέσουνε. Δεν ακολουθείς τους κανόνες και έδιρες κάποιον, πάλι θα σε δέσουνε. Παίρνουν οι μάντες και σε δένουν στα κρεβάτια. Άμα νιώσουν ότι είσαι επικίνδυνος, είτε για τον εαυτό σου, είτε για κάποιον άλλο, σε δένουν. Τώρα, σε κάποια ψυχιατρικά υπάρχουν και δωμάτια που λέγονται ή λευκά δωμάτια ή ήσυχα, στα οποία είναι σαν τις ταινίες που είναι η απομόνωση, είναι κάπως έτσι άσπρα γύρω-γύρω κλπ. Στα οποία σε βάζουν μέσα αν θεωρούν ότι ακόμα και δεμένος στο κρεβάτι δημιουργείς θέμα, γιατί υπάρχουν άτομα τα οποία τους δένουν στα κρεβάτια και παρόλα αυτά κοπανιούνται, πέφτουν στους τοίχους, πέφτουν από το κρεβάτι, φωνάζουν, τους βάζουν εκεί μέσα και έχει τύχει, ας πούμε, άτομο που είναι εκεί μέσα να πάει να πνιγεί με τα ρούχα του, οπότε ήταν γυμνό εκεί μέσα, γιατί αλλιώς θα πνιγόταν με τα ρούχα του. Οπότε, αν δεν ακολουθείς τους κανόνες, γενικά ναι, υπάρχουν επιπτώσεις. Με την πιο σημαντική να είναι ότι τραυματίζεις περαιτέρω τον εαυτό σου και δεν θα βγεις ποτέ από εκεί μέσα. Θα κάτσεις περισσότερο. Όταν μπαίνεις, δεν ξέρεις πότε θα βγεις. Περιμένεις να βγεις ανάλογα με την εξέλιξη που θα έχεις και θα σου πούνε ότι βγαίνεις τότε. Σου λένε. Εντάξει, δεν θα κάτσεις πολύ, καμιά εβδομάδα, αλλά δεν πιστεύεις τι σου λένε τώρα. Δεν πιστεύεις, γιατί προφανώς δεν ξέρεις τι θα σου βγει και σένα. Δεν ξέρεις πώς θα σου τα σκάσει το ότι κατευθείαν τώρα ξαφνικά είσαι σε ένα χώρο που δεν ξέρεις κανέναν, είναι τρομακτικά, σε κλέβουνε, φοβάσαι στον ύπνο σου μήπως έρθουν γέροι από πάνω σου και αρχίσουν να σου μιλάνε, γιατί γενικά παίζουν πολλά κρυπιάρικα, δεν είναι τώρα χαλαρά πάντα. Εσύ ακολουθείς τους κανόνες? Εγώ, επειδή είμαι πολύ προσαρμοστικό άτομο και δεν αντέχω
τους κλειστούς χώρους, ας πούμε, όλο αυτό, εμένα μου προκαλεί ασφυξία. Κάποιες φορές και στο σπίτι νιώθω ότι παθαίνω ασφυξία. Οπότε, στο ψυχιατρίο ακόμα, ειδικά από αυτά τα κάγκελα στα παράθυρα, εμένα με σκοτώνει, δεν μπορώ να το βλέπω. Και, οπότε, ναι, αναγκαστικά ακολουθούσα τους κανόνες για να βγω. Και δεν θεωρώ ότι τα έχω πάει άσχημα σε αυτό, γιατί κάθε φορά εγώ μπαίνω με το mentality, δεν με νοιάζει, θα πάω εκεί μέσα, όποιος μου την πει θα τον πλακώσει στο ξύλο, αλλά μπαίνω εκεί μέσα και βλέπω τι γίνεται όντως με αυτούς που πλακώνουν στο ξύλο κόσμο, βλέπω πόσο κάθονται, βλέπω ότι τους δένουνε, βλέπω ότι εν τέλει τους κάνει περισσότερο κακό που ξεσπάσανε παρά καλό και συνήθως έχω τη διάβγεια να πω ότι ξέρεις τι, άστο. Δηλαδή, επειδή πολλοί κόσμος προσπαθεί να τσακωθεί μαζί σου στο ψυχιατρίο, πολλοί κόσμος, εγώ φεύγω. Βλέπω ότι πάνε να τσακωθούν μαζί μου, φεύγω. Προσπαθώ να μην υποκινώ τέτοια πράγματα, γιατί ξέρω ότι θα βγει κατά μου. Και τις φορές που δεν έχω τη διάβγεια να πω, εντάξει, τέτοιο, ναι, έχει τύχει και να φωνάξω και να κοπανηθώ και να με απειλήσουν ότι θα με δέσουν και να μην ακολουθήσω τους κανόνες τώρα. Αλλά δεν έχω ακολουθήσει τώρα κάτι κανόνες βλακίες, τύπου μην μπεις σε αντρικά δωμάτια, μην καπνίζεις στις τουαλέτες, τέτοια πράγματα. Τώρα, ας πούμε, τα χάπια και τα λοιπά δεν είναι ότι δεν τα παίρνω στο ψυχιατρίο, γιατί είμαι σε φάση, ναι, Άλεξ, πάρε τώρα ό,τι σου δίνουνε και θα βγεις από εδώ μέσα, κάνε τα πειράματά σου με τα χάπια έξω. Δεν χρειάζεται να τα κάνεις εδώ μέσα αυτά. Αυτό. Οι πιο ακραίες περιπτώσεις που έχεις δει σε ψυχιατρία, ποιες είναι? Λοιπόν, έχω δει τώρα, τι να πρωτοβώ, δεν ξέρω. Μία ακραία περίπτωση που θυμάμαι, βασικά, το οποίο με είχε σοκάρει, ήταν ένας κυριούλης που δεν ξέρω τι είχε. Ήταν σε κάποιο επεισόδιο τώρα τρελό και τον είχαν δέσει και λύθηκε μόνος του από τους ημάντες και πήρε ένα κομμωδίνο και το πέταξε και μου ήρθε τέτοιο, τώρα δίπλα μου έσκασε το κομμωδίνο. Αυτό ήταν μια ακραία περίπτωση, γιατί τρόμαξα πολύ, αλλά εντάξει, δεν έπαθα κάτι. Εντάξει, άλλες ακραίες περιπτώσεις τώρα είναι τα άτομα τα οποία έχουν σαν κυκλοθυμία, αλλά τη δείχνουν πάρα πολύ έντονα. Πάρα πολύ έντονα. Δηλαδή, μπορεί στο ένα λεπτό να κλαίνουν, να οδύρονται γιατί η ζωή τους καταστράφηκε που μπήκαν στο ψυχιατρίο και το επόμενο δευτερόλεπτο κάτι να τους φανεί τόσο ξεκαρδιστικό που να γελάνε, αλλά να γελάνε έτσι αυτό το γέλιο της μανίας, το μανιακό γέλιο που καταλαβαίνεις ότι ο άλλος δεν γελάει επειδή περνάει καλά αυτή τη στιγμή, γελάει και υποφέρει. Αυτό είναι τρομακτικό, γιατί δεν ξέρεις και πώς θα αντιδράσουν αυτοί οι άνθρωποι σε αυτά που λες εσύ. Γιατί εγώ πάντα προσπαθώ να κάνω με όλους παρέα στο ψυχιατρίο. Δεν είναι ότι. Και θέλεις παρέα, δεν μπορείς μόνος σου. Εγώ δηλαδή, δεν μπορώ. Οπότε προσπαθώ γενικά να είμαι όσο πιο ήπιο και να μην προσπαθήσω να τριγκάρω, δηλαδή να πω στον άλλον. Δηλαδή τι έπαθες ακριβώς. Οι περισσότεροι είναι πολύ ανοιχτοί. Σου λένε από μόνοι τους γιατί έχουν μπει και τι έχουν πάθει. Με βάλε ο τάδε, γιατί έδιρα τον τάδε, ήρθανε με πήρε αστυνομία. Αλλά ειδικά αυτό το που οι εναλλαγές στο πώς, αυτή τη στιγμή ψιλοφοβάμαι ότι μπορεί να μου επιτεθεί στην άλλη στιγμή, γιατί μπορεί να πω κάτι το οποίο είναι λίγο τρομακτικό. Τώρα, ακραίες περιπτώσεις γενικά υπάρχουν, αλλά για μένα πιο ακραίες περιπτώσεις είναι οι περιπτώσεις αδιαφορίας από τους νοσηλευτές. Όλοι μου εκράζουν, βασικά. Οι νοσηλευτές μου λένε κάθε φορά, μου σχολιάζουν και μου λένε γιατί κράζεις όλη την ώρα τους νοσηλευτές και τέτοια. Τους κράζω γιατί δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Γι' αυτό τους κράζω. Γιατί ξέρω ότι κάνουν έργο όταν κάνουν σωστά τη δουλειά τους, αλλά όταν δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους είναι καταστροφικό. Γιατί, ας πούμε, εγώ είχα πει σε έναν νοσηλευτή ότι βρήκα τρόπο να αυτοτραυματιστώ, φίλε. Το βρήκα. Δεν είμαι καλά. Και μου λέει, εντάξει, τσιλάρε, πήγαινε λίγο να ξαπλώσει, θα είσαι καλά. Πάω εγώ, αυτοτραυματίζομαι. Πάω και του λέω, αυτοτραυματίστηκα. Και τι μου κάνει, μου βαράει 2 ηρεμιστικές στον κόλλο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν πριν από 10 λεπτά που σου είχα πει ότι δεν ήμουν καλά, μου έπαιρνε το αντικείμενο, δεν θα είχε συμβεί τίποτα από όλα αυτά.
Και γενικά αυτή η αδιαφορία παίζει και σε άλλα θέματα. Δηλαδή, τους νοιάζει σε πολλά νοσοκομεία, κυρίως όχι η εύρυθμη λειτουργία και το να γίνουν καλύτεροι οι ασθενείς, αλλά η εύρυθμη λειτουργία που θα επωφελήσει αυτούς. Δηλαδή, δεν θα χρειάζεται να ασχοληθώ παραπάνω με αυτόν τον ασθενή τώρα. Δηλαδή, προτιμάω, ας πούμε, να αφήσω τη γιαγιάκα χωρίς να της αλλάξω που κατουρήθηκε πάνω τις 2 μέρες και να αλλάξω εγώ τη γιαγιάκα, ας πούμε. Αυτά είναι ακραίες περιπτώσεις πιο πολύ, γιατί εγώ πιστεύω αν ήταν και ακόμα πιο χωρισμένοι περιστατικά οι άνθρωποι, θα ήταν καλύτερα. Και οι νοσηλευτές να έχουν την κατάλληλη εκπαίδευση έτσι. Δηλαδή, δεν μπορείς τώρα τον ίδιο νοσηλευτή που θα έχεις να είναι με τα άτομα που είναι σε καταθλιπτικό επεισόδιο, να είναι με τα ίδια άτομα που έχουν, δεν ξέρω, κάποιο είδους ψυχωτικό επεισόδιο, ας πούμε, στο οποίο κάνουν ό,τι να είναι. Γιατί εμένα μου έχει συμβεί πάρα πολλές φορές να είμαι με άτομα τα οποία έχουν πολύ διαφορετικά θέματα από μένα και εν τέλει εγώ να έχω βγει από το ψυχιατρίο με πολύ διαφορετικά θέματα από την μπήκα. Και κάθε φορά που βγαίνω από το ψυχιατρίο, αυτό είναι πολύ άσχημο, βγαίνω με το τραυματικό από το ψυχιατρίο. Δηλαδή, θέλω έναν χρόνο μετά το ψυχιατρίο για να επαναφερθώ στο μπορώ πάλι να ζήσω έξω. Ειδικά την πρώτη φορά που μπήκα στο ψυχιατρίο, μετά που βγήκα, ήθελα 2 μήνες για να καταφέρω να βγαίνω πάλι έξω, γιατί δεν μπορούσα. Έβγαινα και πάθανα κρίση πανικού. Έβγαινα και έλεγα, τώρα που βγήκα, άμα πάθω κρίση πανικού, θα με βάλουν στο ψυχιατρίο πάλι. Τώρα έπρεπε, δηλαδή με την ψυχίατρό μου τότε, να κάνω εντατική δουλειά σε φάση έπρεπε να βγαίνω από το σπίτι αναγκαστικά κάθε μέρα. Αρχίσαμε με 1 λεπτό και φτάσαμε στις 2 ώρες. Δηλαδή πρέπει να βγαίνεις 1 λεπτό σήμερα, αύριο θα βγεις 2 λεπτά. Και μπορεί να ακούγεται κάπως έτσι ηλίθιο και λοιπά αυτό, αλλά ήταν για μένα πανικός. Έβγαινα 1 λεπτό από το σπίτι και έκανα μετό από το άγχος μου. Γιατί έλεγα, τώρα κάτι θα με πιάσει, θα με ξαναβάλουν στο τρελάδικο. Δεν παίζει. Μου είχε πιάσει τρελό τέτοιο. Πάθαινα κρίση στο σχολείο τώρα, ότι είμαι στο νοσοκομείο, νόμιζα. Έκλεινα τα μάτια μου και ήμουνα στο νοσοκομείο πάλι και νόμιζα ότι οι καθηγητές μου ήταν γιατροί και ότι όλοι είναι εναντίον μου και ότι θέλουν να μου βάλουν όλοι στο ψυχιατρίο. Τα πάθαινα όλα. Ήταν πολύ άσχημο. Φιλίες στο ψυχιατρίο έχεις κάνει, γιατί είπες πριν ότι μίλαγες με κόσμο και πρέπει να μιλάς. Τελικά αυτό εξελίχθηκε σε φιλίες καθόλου? Ναι, στο ψυχιατρίο ειδικά κάνεις πολύ πιο εύκολα φιλίες. Πολύ. Γιατί μένεις με άτομα τα οποία είναι ήδη ευάλωτα και βλέπεις την καθημερινότητά του και ταυτίζεστε σε κάποια πράγματα. Δηλαδή, ταυτίζεστε στο βασικό, το ότι έχετε αποκοπεί από την πραγματικότητα και ότι δεν έχετε επαφή και ότι αυτή τη στιγμή είστε σε ένα συγκεκριμένο χώρο μαζί. Οπότε, αμέσως μπαίνει το ένστικτο, το ότι πρέπει να βρω συμμάχους. Και συνήθως σε πλησιάζουν άτομα με το που μπαίνεις στο ψυχιατρίο. Με το που μπαίνεις, θα σε πλησιάσει κάποιος, το πιο απλό να σου ζητήσει ένα τσιγάρο και μετά να σου πιάσει συζήτηση, να σου πει και πώς είσαι, πώς μπήκες, σε έφερε αστυνομία ή ήρθες μόνος σου, όλο αυτό. Και η αλήθεια είναι ότι και γκομενέτα έχω βρει στο ψυχιατρίο και φίλους και φίλες και άτομα με τα οποία μιλάω ακόμα και άτομα με τα οποία έχω τσακωθεί, με τα άτομα τα οποία δεν ξαναμίλησα ποτέ, αλλά η αλήθεια είναι ότι τα γνωρίζεις αλλιώς τα άτομα στο ψυχιατρίο, γιατί δεν έχουν το περιθώριο εκεί πέρα να προσποιηθούν πολλά πράγματα. Δεν έχουν το περιθώριο να προσποιηθούν ότι τους νοιάζει τόσο πολύ για σένα ή ότι θέλουν, με νοιάζει τώρα το πώς θα ντυθώ για να βγω εκεί, γιατί είσαι στο ψυχιατρίο, κανένα δεν το νοιάζει αυτό. Είναι ξεκάθαρα εκείνη την ώρα συνδέεστε σαν άνθρωποι και όχι σαν εμφάνιση, σαν τώρα ποιος κάνει τι, η κοινωνική τάξη, από πού είσαι, ποιος έχει περισσότερα. Δεν σε νοιάζει. Δηλαδή, υπάρχουν άτομα τα οποία έχω γνωρίσει, τα οποία κυριολεκτικά δεν υπήρχε περίπτωση να κάναμε παρέα ποτέ, για καμία περίπτωση. Δηλαδή, τι να κάνω εγώ παρέα με την τύπισσα από την Κηφισιά.
Με την τύπησα από την Κηφισιά τώρα κάνουμε μια χαρά παρέα, έχουμε κάνει sleepover, party και το ένα και το άλλο. Βλέπεις κι εσύ ότι ακόμα όλοι μας έχουμε προκαταλήψεις και όταν μπαίνεις εκεί μέσα σπάνε κάπως, γιατί εγώ ειδικά, γιατί εντάξει, εγώ έχω και τα δικά μου μυαλά, πίστευα ότι η ψυχική ασθένεια είναι πολύ, πολύ έτσι, οικονομικό θέμα, ότι οι άτομοι κατώτερων κοινωνικών τάξεων έχουμε κυρίως ψυχολογικά, δεν ξέρω πώς να το πω αλλιώς. Αλλά έτσι γνώρισα πολύ κόσμο με πολλά λεφτά και πολλά ψυχολογικά. Και αυτό έσπασε λίγο το στερεότυπο για μένα σε αυτό το θέμα, οπότε εντάξει. Η αντιμετώπιση των ατόμων με οριακή διαταραχή στα ψυχιατρία πώς είναι? Η οριακή διαταραχή είναι πολύ... Δεν ξέρω αν είναι παρεξηγημένη, αλλά παρόλο που αντιμετωπίζεται ως κάτι σοβαρό, ότι ο άλλος όντως αντιμετωπίζει κίνδυνο, δηλαδή μπορεί όντως να πεθάνει από αυτό που κάνει ή να πάθει κάτι σοβαρό, οι γιατροί και όλοι αυτοί οι φίλοι τους, οι νοσηλευτές και οι εργοθεραπευτές, όλοι αυτοί, πιστεύουν ότι αυτή η οριακή διαταραχή κυρίως θέλουν προσοχή. Αλλά αυτό που εννοεί στερεοτυπικά ο κόσμος ότι θέλουν προσοχή, ότι τα κάνουν για να τραβήξουν τα βλέμματα πάνω τους. Ενώ εγώ πιστεύω ότι θέλουν βοήθεια τα άτομα, γι' αυτό τα τραβάνε την προσοχή. Και παίζουν πολύ στα ψυχιατρία, όχι από τους γιατρούς, αλλά από διάφορους, ότι, εντάξει, ψυχιάτρους κλπ, ότι έχεις επιλέξει να είσαι ασθενής, μου έχουν πει, ότι, εντάξει, οριακή διαταραχή έχεις, όλοι έχουν κάτι, δεν είναι για κάτι σοβαρό, ή τέτοια πράγματα τώρα. Για κάποιο λόγο που εγώ πρακτικά δεν καταλαβαίνω ακριβώς, δεν παίρνεται τόσο στα σοβαρά η οριακή διαταραχή και είναι μια διαταραχή η οποία είναι πολύ, πολύ παρεξηγημένη και γι' αυτό το λόγο τα άτομα που μπαίνουν συνήθως με οριακή διαταραχή στα ψυχιατρία βγαίνουν. Εντάξει, μικρές νοσηλίες κάνουν έτσι κι αλλιώς, αλλά βγαίνουν σε μία εβδομάδα γιατί συνήθως μπαίνουν για επεισόδια αυτοτραυματισμού ή απόπειρες αυτοκτονίας και μετά είναι καλά. Οπότε τα άτομα αυτά δεν τα παίρνουν κανείς στα σοβαρά. Γενικά δεν κάθονται να σε ακούσουν πολύ. Σου λένε, είσαι ασθενής του εαυτού σου, εσύ το κάνεις, πρέπει να κάνεις την αντίθετη δράση. Όταν νιώθεις έτσι, πήγαινε και διάβασε. Και εσύ του λες, ναι, ρε φίλε, τι πήγαινε και διάβασε? Έχω πάθει 10 κρίσεις πανικού από το πρωί, δεν μπορώ να ηρεμήσω, νιώθω ότι δεν είμαι στο σώμα μου και τέτοια. Και εγώ θεωρώ ότι στα ψυχιατρία η οριακή διαταραχή είναι μια διαταραχή που δεν την καταλαβαίνουν. Φαρμακευτική αγωγή τι παίρνεις τώρα? Εγώ παίρνω σταθεροποιητές, παίρνω αντικαταθλιπτικά, αντιψυχωσικά και ηρεμιστικά. Τώρα θα ξεκινήσω και ένα χάπι για την υπέρταση, αλλά για ψυχιατρικούς λόγους. Θα μάθουμε. Εκτός από τα φάρμακα, με ποιους άλλους τρόπους αντιμετωπίζεις τις δύσκολες μέρες σου? Είναι αναλόγως και το βαθμό της δυσκολίας. Δηλαδή, αν ο βαθμός της δυσκολίας είναι κάποιος μικρός τύπου έχω πάθει μια κρίση, θα κάτσω στο σπίτι, θα ζωγραφίσω, θα κάνω κάτι, θα βγάλω κάποιο βίντεο, θα ασχοληθώ με κάτι άσχετο, θα κάτσω λίγο στο κινητό να μάθω Ιταλικά στο Duolingo, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Τώρα, άμα οι κρίσεις είναι πιο μεγάλες, επικοινωνώ με ένα άτομο, έχω 2 άτομα, τα οποία ξέρω ότι είναι τα άτομα ασφαλείας μου. Δηλαδή, ότι όταν είμαι έτσι, επικοινωνώ με κάποιον από τους 2, οι οποίοι μου παρέχουν ψυχολογική υποστήριξη και ναι, είναι συμφωνημένο αυτό. Δεν είναι ότι εγώ το έχω αποφασίσει να τους παίρνω από μόνο. Και αν δω ότι τα πράγματα είναι έξτρα και από αυτό, παίρνω ή τη γραμμή 1018, που είναι για την αυτοκτονία και τους παίρνω τηλέφωνο και τους λέω «Γεια σας, θέλω να αυτοκτονήσω, δεν είμαι καλά». Και αναλόγως και όλες τις συμβουλές τους. Πολλές φορές μου έχουν συμβουλέψει και εγώ πάει στα επίγοντα, γιατί πολλές δύσκολες μέρες έχει χρειαστεί να τη βγάλω στο νοσοκομείο εν τέλει. Αλλά άλλες φορές το διαχειρίζομαι. Ένας άλλος τρόπος διαχείρισης, ας πούμε, είναι να κοιμάμαι. Όταν δεν μπορώ να το αντέξω, παίρνω φαρμακευτική αγωγή που με κάνει να κοιμάμαι για να μην το ζω όλο αυτό. Προκειμένου δηλαδή να το ζήσω όλο αυτό, καλύτερα να κοιμηθώ και να μην κάνω τίποτα.
Παρόλο το μετατραυματικό στρες που μου είπες ότι σου προκαλούν τα ψυχιατρία, είναι η λύση σου όταν φτάνει σε ακραία σημεία όμως, έτσι δεν είναι? Είναι η λύση γιατί... λύση. Δεν είναι λύση. Είναι ουσιαστικά μια βοήθεια, γιατί εκείνη... Στο ψυχιατρίο μπαίνεις άμα κινδυνεύεις εσύ ή κάποιος άλλος. Οπότε, εγώ πιθανότατα, αν δεν είχα μπει σε κάποια ψυχιατρία, ας πούμε, μπήκα σε ψυχιατρίο μετά που έχασα την κολλητή μου. Μπήκα μία μέρα μετά. Άμα είχα μπει 2 μέρες μετά, μπορεί να μην είχα προλάβει. Γιατί πραγματικά τις φορές ήμουνα στα όρια να αυτοκτονήσω και πολλές φορές στα ψυχιατρία είσαι πάλι στο όριο να αυτοκτονήσεις και σε προσέχουν αυτοί εκεί πέρα, με τους τρόπους του. Δηλαδή είναι υπεύθυνοι για την ασφαλειά σου, για την ακεραιότητά σου, για να μην πάρεις τέτοιο, να μην κάνεις. Οπότε είναι ουσιαστικά ένα περιβάλλον προστασία που δεν έχει ξηράφια, δεν έχει μαχαίρια, δεν έχει καν πυρούνια κάτι φορές. Είναι η λύση κάποιες φορές, ναι, βασικά. Απλά πρέπει να είναι ακραία η φάση. Τι σημαίνει η αυτοκτονικότητα για έναν άνθρωπο με θέματα ψυχικής υγείας? Ουσιαστικά η αυτοκτονικότητα σε μένα είναι κάτι που έχω από πάντα. Δηλαδή, από τις κύριες μου σκέψεις όταν ξυπνάω είναι γαμώ ότι δεν πέθανα στον ύπνο μου, αλλά το κύριο είναι ότι με την παραμικρή αφορμή ή αιτία, ποιος ξέρει, αλλά με το οτιδήποτε, εγώ θα σκεφτώ, ωραία, η λύση είναι να πάω να πεθάνω. Γιατί αυτό εμένα μου φαίνεται πολύ πιο λογικό, γιατί εμένα το να μην ζω μου φαίνεται πολύ λιγότερο ανώδυνο από τη ζωή που κάνω τώρα. Και οποιοδήποτε θάνατος μπορώ να σκεφτώ μου φαίνεται πολύ πιο ανώδυνος από τη ζωή που κάνω τώρα. Δηλαδή, δεν με νοιάζει που μπορεί να πάθω κάτι χειρότερο, γιατί έτσι κι αλλιώς εκείνη την ώρα δεν με νοιάζει ο εαυτός μου. Δουλεύεις κάπου? Δεν δουλεύω. Έχω ένα κανάλι στο YouTube, ασχολούμαι με θέματα ψυχικής υγείας κλπ. Αλλά κυρίως παίρνω ένα επίδομα. Δεν έχω δυνατότητα να μείνω στο δικό μου σπίτι, μένω με τη μάνα μου. Παίρνω επίδομα αναπηρίας λόγω ψυχικών θεμάτων. Έχω 79% αναπηρίας λόγω διπολικής και οριακής. Δεν είναι και κάτι ιδιαίτερο για να τα βγάλεις πέρα, αλλά όταν μένεις με κάποιον άλλον κάπως βγαίνει. Αλλά εντάξει, θα διαβάζω γιατί θα δώσω πανελληνίες και θέλω να πετύχω αυτό. Οπότε πιστεύω ότι όταν είμαι καλύτερα θα μπορούσα να δουλέψω. Πανελλήνιες που θες να μπεις? Επιστήμες υγείας. Ψυχίατρος? Όχι. Γιατρός ναι, ψυχίατρος όχι. Ποια είναι τα δείγματα από τα οποία μπορεί να καταλάβουν οι γονείς ότι το παιδί τους δεν είναι καλά? Όταν το παιδί απομονώνεται ή κλαίει ή κρύβει τα χέρια του, κρύβει πόδια, δεν θέλει να δει, δεν θέλει να έρθει για μπάνιο, φοράει μακριές μπλούζες το χειμώνα, το καλοκαίρι, το χειμώνα, δεν ξέρω. Γενικά τέτοια... Το κύριο για μένα είναι αυτό που βασικά έκανε τους δικούς μου γονείς να φύγουν από το ότι είναι ψυχική ασθένεια και να πιστεύουν ότι απλά είναι δικό μου θέμα, είναι ότι πιστεύουν ότι βαριέμαι με την κατάθλιψη. Ότι είναι βαρεμάρα, ότι δεν έχω όρεξη να πάω στο σχολείο, ότι δεν είμαι... ότι είναι στα αρχίδια μου όλα αυτά. Αλλά ποτέ δεν ήταν στα αρχίδια μου. Ήταν πάντα ότι δεν άντεχα, δεν το είχα. Οπότε, αν βλέπεις το παιδί σου να μην αντέχει να πάει στο σχολείο, βλέπεις το παιδί σου να γυρνάει με μελανιές και τέτοια ή και να μην θέλει να σου λέει, γιατί δεν υπάρχει μόνο το χαράκωμα για τρόπο αυτοτραυματισμού, υπάρχουν τα καψίματα, υπάρχουν μελανιές, να κάνεις το σώμα σου, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι. Και εγώ πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος που είναι γονέας, εκεί στην ηλικία την εφηβική ειδικά, είναι υποχρεωμένος να ξέρει ποια είναι τα σημάδια του αυτοτραυματισμού. Υποχρεωμένος για να ξέρει, να το πιάσει όσο πιο νωρίς γίνεται. Γιατί εγώ έχω τύχει με άτομα τα οποία τους πιάσαν οι γονείς τους από πολύ νωρίς να αυτοτραυματίζονται και εν τέλει δεν εξελίχθηκε.
όπως εμένα, ας πούμε, που μέχρι να καταλάβουν τι κάνω, περάσαν 2,5 χρόνια, που αυτοτραυματιζόμουν, χαρακωνόμουν, αλλά και πριν από αυτό, κανείς δεν είχε καταλάβει ότι σπάω μόνο μου πόδια, χέρια, ότι πέφτω επίτηδες, ότι όλα αυτά δεν τα ξέραν οι γονείς μου. Οπότε, στα νοσοκομεία όμως τους ρωτούσαν π.χ. πώς γίνεται το παιδί τόσο συχνά να παθαίνει πράγματα. Γιατί ήμουνα στο νοσοκομείο κάθε λίγο και λιγάκι κάτι πάθαινα. Οπότε, ίσως οι γονείς να σκεφτούν ότι το παιδί μου ίσως να μην είναι ένα τσούμπαλο και να βαριέται και τα νεύρα είναι άλλο ένα που πρέπει να κοιτάξουν. Γιατί πολλές φορές βλέπω γονείς να λένε «Α, εντάξει, παιδί είναι, νεύρα έχει». Δεν ξέρω πώς το λένε στα ελληνικά, αλλά στα αγγλικά το λένε temper tantrum, που σημαίνει ότι έπεσε κάτω και φώναζε και έκλαιγε. Ναι, αυτό δεν το κάνει απαραίτητα ένα παιδί επειδή είναι κακομαθημένο και δεν του πήρε στο παιχνίδι. Για να ξεσπάει ένα παιδί έτσι, σημαίνει ότι κάτι συμβαίνει. Ειδικά αν αυτά τα ξεσπάσματα είναι πολύ συχνά, τότε μάλλον δεν είναι temper tantrum, αλλά είναι κάποιο είδους κρίση δυσθυμίας, κρίση πανικού, άγχος, νεύρα. Κάτι συμβαίνει στο παιδί. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να συμβουλευτεί σε έναν ειδικό ψυχικής υγείας για παιδιά, παύλα εφήβους. Δεν είναι ότι αφήνεις το παιδί σου τώρα να έχει νεύρα ή να παθαίνει κρίση πανικού συνέχεια, να έχει φόβο εγκατάλειψης, να μην μπορείς να το αφήσεις μόνο του 2 λεπτά και να κλαίει ή να κατουργείται πάνω του. Όλα αυτά δεν είναι πράγματα που μπορείς να αφήσεις το παιδί σου να συνεχίσουν να συμβαίνουν. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να πιάσεις όσο πιο νωρίς γίνεται. Το κανάλι στο YouTube έχει απήχηση, παίρνεις πολλά μηνύματα. Εγώ σε είδα και μιλάς πολύ ανοιχτά για τα θέματα ψυχικής υγείας σου. Και αυτό που μου έκανε και μεγάλη εντύπωση ότι βγαίνεις σε όλες τις ψυχολογικές σου καταστάσεις. Και στα καλά σου και στα κακά σου, δηλαδή δεν έχεις κανένα θέμα να δείξεις τον εαυτό σου από όλες τις πλευρές. Μα αυτό είναι το νόημα. Τώρα τι είναι, να δείχνω μόνο όταν είμαι χάλια ή μόνο όταν είμαι καλά, αφού δεν είμαι μόνο αυτό. Δηλαδή, πώς θα δείξω τι είναι οι ψυχικές ασθένειες αν καλύπτω μόνο το ένα μέρος τους που δεν αποτελεί καν το 5%. Πώς λέγεται το κανάλι σου? Σκέτο γκέτο. Σκέτο γκέτο. Αμέ. Εντάξει, θα το βάλω και κάτω εγώ. Ευχαριστώ. Έχεις κάποιο μήνυμα άλλο που θα ήθελες να πεις σε ανθρώπους που ίσως αντιμετωπίζουν προβλήματα ψυχικής υγείας ή είναι στην αρχή, έχουν αρχίσει να αυτοτραυματίζονται? Ότι είναι μια πολύ άσχημη λούπα και ότι μπορεί να μην έχει εθιστικό παράγοντα σαν χημικό, δηλαδή δεν είναι ότι έχεις, όπως το τσιγάρο που σε εθίζει νικοτίνη, δεν είναι κάτι τέτοιο, αλλά είναι ότι πρακτικά βάζεις στη θέση του πώς θα νιώσω καλύτερα ή πώς θα ανακουφιστώ από τον πόνο μου, τον αυτοτραυματισμό, και αυτή η θέση είναι πάρα πολύ δύσκολη να βγει. Δεν μπορείς να το βγάλεις μετά από αυτή τη θέση. Δηλαδή, εγώ είμαι 22 χρονών, αυτοτραυματίζομαι τόσα χρόνια και δεν έχω καταφέρει ακόμα να βρω τρόπο. Αυτοτραυματίζομαι ακόμα. Είναι ότι δεν καταφέρνεις να βγεις από αυτό τόσο εύκολα. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, γιατί αμέσως μετά σου γίνεται η εύκολη λύση. Σου γίνεται ότι αυτό θα κάνω. Και εντάξει, μπορεί να μην σε νοιάζει τώρα. Μπορεί να μην σε νοιάζουν τα σημάδια και όλα αυτά. Αλλά άνετα τώρα σε 1-2 χρόνια δεν θα σου φτάνει που χαρακώνεσαι στο χέρι. Θα θες να χαρακωθείς κι αλλού. Και μετά δεν θα σου φτάνει ούτε αυτό. Και μετά δεν θα σου φτάνει το χαράκωμα. Εγώ, ας πούμε, μετά το χαράκωμα άρχισα να χτυπιέμαι με αντικείμενα. Είχα γεμίσει μελανιές όλο μου το σώμα. Δεν μου έφτανε αυτό, μετά άρχισα να καίγομαι. Δεν μου φτάνουνε. Δεν έχει νόημα. Είναι σαν τα ναρκωτικά. Δηλαδή, μπορεί να αρχίσει με ένα μπάφο και μετά να καταλήξει σε δεν μου κάνει ένας μπάφο, στο πιο πρέζα. Είναι το ίδιο πράγμα εν τέλει. Οπότε, προκειμένου να μην μπει σε αυτή τη λούπα, καλύτερα από την αρχή να βρεις κάποια άλλη λύση. Δηλαδή, ούτε καν για δοκιμή να δεις τι ωραία που είναι. Δεν είναι κάτι ωραίο, δεν είναι κάτι cool. Δηλαδή, θες να σταμπάρεις τον εαυτό σου και να έχεις ένα σημάδι πάντα πάνω σου. Κάνε ένα τατού. Κάνε ένα τατού. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Αυτό πιστεύω, ότι αν έχεις όμως ήδη αρχίσει να αυτοτραυματίζεσαι, πρέπει αμέσως να πας σε ειδικό ψυχικής υγείας για να το βγάλεις όσο πιο γρήγορα από τη ζωή σου αυτό, γιατί είναι όχι μόνο αυτό καταστροφικό, αλλά
γιατί εμάς τα καταστροφικά άτομα δεν μας νοιάζει ο εαυτός μας, είναι καταστροφικό για τους γύρω σου. Δηλαδή, πραγματικά δεν αντέχω να θυμάμαι τους φίλους μου να παθαίνουν κρίσεις και να πλαντάζουν στο κλάμα επειδή εγώ πήγα να πεθάνω, επειδή χαρακώθηκα, επειδή εγώ χαρακώθηκα και αυτοί δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Είναι πολύ θλιβερό να βλέπεις τα κοντινά σου άτομα σε τέτοια απόγνωση με το τι να κάνουν με σένα. Πρέπει και εσύ να βρεις άλλες λύσεις. Εσύ πώς είσαι τώρα? Όχι πολύ καλά. Δεν την πολύ παλεύω. Έχουν αρχίσει κάποια καινούργια συμπτώματα που δεν είχαν. Εγώ νιώθω ότι είμαι σε κάπως μανιακό επεισόδιο, υπομανιακό, δεν ξέρω πώς να το πω, αλλά γιατροί μου λένε ότι δεν είμαι, οπότε δεν ξέρω κι εγώ τι μου συμβαίνει. Έχουν ξεκινήσει τώρα κάτι συμπτώματα τα οποία τα είχα ξεχάσει γενικότερα και έχουν ξαναρχίσει, το οποίο δεν μου είχε λείψει ιδιαίτερα. Π.χ. έχω ξαναρχίσει να παθαίνω κρίσεις το βράδυ που σαν έτσι ψυχαναγκαστικά, δεν ξέρω πώς ακριβώς να το πω, που μου έχει δημιουργήσει μετατραυματικό αυτοτραυματισμός. Κάθομαι και σκέφτομαι ότι χαρακωνόμουν, ότι νιώθω ότι χαρακώνομαι πάλι και δεν μπορώ να κοιμηθώ, επειδή το νιώθω ότι μου συνέβαινε και το νιώθω σαν να μου συμβαίνει εκείνη την ώρα. Είναι άσχημο αυτό. Τα όνειρά σου και το μέλλον ποια είναι, πώς βλέπεις τον εαυτό σου στα επόμενα χρόνια? Πού θα ήθελες να ήσουν? Δεν ξέρω. Ελπίζω να έχω μπει στη σχολή που θέλω, να έχω βγάλει καμιά άκρη με τα ψυχολογικά μου, να είμαι λίγο πιο... Λειτουργικό είμαι πλέον, αλλά θα ήθελα να είμαι λίγο πιο σταθερό συναισθηματικά, δηλαδή να μην έχω τόση κυκλοθυμία και ίσως να έχω διορθώσει αυτές τις τοξικές συμπεριφορές που έχω αναγνωρίσει ότι κάνω τώρα, σε μερικά χρόνια να τις έχω τέτοιο, να τις έχω καλύτερα, αλλά κιόλας έτσι, επειδή γενικότερα κινδυνεύω πολλές φορές από τις βλακίες που κάνω, με φοβίζει ότι σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα μπορεί να έχω πεθάνει από βλακίες. Όχι επειδή όντως θέλω να πεθάνω συνέχεια, δηλαδή δεν είναι ότι μπορεί να κάνω απόπειρα. Απλώς, ας πούμε, π.χ. είμαι σε μανιακό επεισόδιο, δεν με νοιάζει. Θα ανέβω στη μηχανή χωρίς κράνος. Δεν με νοιάζει εκείνη την ώρα. Θεωρώ ότι είμαι άτρωτο. Θεωρώ ότι δεν με σκοτώνει το να πέσω από τη μηχανή. Νιώθω ότι εντάξει, και τι θα γίνει άμα την πω στους μπάτσους. Τι θα γίνει. Μετά, ξέρω εγώ, μπορεί να τμήμα για τέτοια. Ναι, άλλη όρεξη δεν είχα, αλλά γενικά κάνω κάτι τέτοια, τα οποία εκείνη την ώρα έχω αυτές τις παρορμητικές αντιδράσεις σε πράγματα, οι οποίες με κάνουν να φοβάμαι για το πού θα είμαι αύριο μεθαύριο. Έχω βγει ο παρορμητισμός. Έχεις κάτι τελευταίο δικό σου να πεις? Όχι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν πολύ ωραία. Ελπίζω όλα να σου πάνε καλά. Εγώ σε σένα.